Πού είστε ρε? Πού είστε? Τι είναι? Τι είναι? Τι είναι ρε? Τι? Έλα ρε. Sorry, είναι μεγάλο. Έλα. Έλα πάμε. Έλα. Εσύ θες άλλο? Μεγαλώνουνε μια χαρά. Τους έχω βάλει στο κουτί. Στο κουτί έχω βάλει και κάτι ξυλάκια για να ανεβαίνουνε. Προς το παρόν τρώνε κρόκο αυγού πιο πολύ. Είναι δραστήρια, φωνάζουνε. Σκέφτομαι σε λίγο να τους πάρω και ένα κλουβάκι, να μην τα έχω συνέχεια μέσα στο κουτί, να βλέπουνε σιγά σιγά, και να τους πάρω και μία μαλακή τροφή για κότσιφες και να τη μουλιάζω όπως διάβαζα στο ίντερνετ και να δίνω αυτή την τροφή. Είναι τώρα τρίτη-τέταρτη μέρα που τα έχω, δείχνουν ότι είναι μια χαρά πάντως.